Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Nailibration. Σήμερα έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω ένα unboxing από καινούργια προϊόντα που μου έχει στείλει ξανά η Beauty Bing Bang. Με κάποια από αυτά θα δημιουργήσω και ένα nail art που πιστεύω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι η πρώτη φορά, ομολογώ, που θα επιχειρήσω ένα τέτοιο nail art, αλλά είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη γιατί το έχω δει σε εφαρμογή και μου άρεσε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε. Αυτό είναι το δεματάκι που μου έστειλε η Beauty Bing Bang. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Θα τα βγάλω πρώτα όλα. Λοιπόν, αυτά είχε μέσα το δεματάκι. Όπως βλέπετε εδώ μου έχει στείλει ένα κουτί που διαθέτει 10 επαναχρησιμοποιούμενα μανταλάκια για αφαίρεση υλικών από τα νύχια μας. Είναι και μόβ, είναι και το χρώμα μου, καταπληκτικά. Επίσης μου έχει στείλει, πρέπει να είναι στάμπα αυτό, πιάτο στάμπας, για να δούμε. Αυτά είναι τα σχεδιάκια, είναι πάρα πολύ όμορφα. Ίσως θα χρησιμοποιήσω κάποιο από αυτά σήμερα για να σας δείξω το nail art μας. Στη συνέχεια βλέπω ότι έχει άλλο ένα πιάτο με στάμπες. Αυτό εδώ είναι με λουλουδάκια και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Επίσης αυτό είναι ένα μαγνητικό στυλό. Είναι αποθητικό μαγνητικό στυλό. Θα το χρησιμοποιήσω κάποια στιγμή. Σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά με το βίντεο που κάναμε με τα μαγνητικά μανώ. Η μία τους πλευρά ήταν ελκτική και η άλλη αποθητική. Αυτό είναι αποθητικό. Ένα άλλο πραγματάκι που είχε μέσα το δέμα είναι αυτό το μεταλλικό εργαλείο. Γράφει Easy Friend Smile Cut. Έχει αυτές εδώ τις καμπύλες με τις οποίες μπορούμε να κάνουμε εύκολα το γαλλικό στο ακριλικό, γιατί κόβει στο σχήμα που έχει κάθε φορά το χαμόγελο του γαλλικού χωρίς να χρειαστεί να το σχηματίσετε. Θέλω να το χρησιμοποιήσω, ομολογώ ότι δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, οπότε δεν ξέρω πόσο εύχριστο είναι. Κάποια στιγμή στα επόμενα βίντεό μας θα το κάνουμε. Το επόμενο σακουλάκι είναι αυτό εδώ. Να το ανοίξουμε. Είναι ένα pigment χαμελέον, από ό,τι βλέπω κάνει πράσινο και μπλε χρωματισμό και αυτό θα το χρησιμοποιήσω στο nail art μου με τις στάμπες. Αυτό θέλω να σας δείξω σήμερα. Θέλω να σας δείξω πώς να κάνετε στάμπα χρησιμοποιώντας ένα pigment ή και διάφορα pigment. Εγώ έχω αυτό αυτή τη στιγμή, θα σας το δείξω με αυτό. Κάνει πολύ ωραίους χρωματισμούς. Αυτά λοιπόν παιδιά είχε μέσα το δεματάκι μου. Λοιπόν θα χρησιμοποιήσω το πιάτο με αυτά εδώ τα σχέδια και το pigment χαμελέον. Θα πάρω και ένα από τα απλικατέρ του. Τα υπόλοιπα θα τα βάλω στα σακουλάκια τους. Θα τα αφήσουμε στην άκρη. Θα τα χρησιμοποιήσουμε σε επόμενο βίντεο. Είναι όλα πάρα πολύ όμορφα. Θα βγάλω την ταινία ασφαλείας από το πιάτο. Λοιπόν, να σας πω ότι έχω κάνει μέχρι τώρα. Έχω βάψει τα νύχια της Νεχάντε μαύρα, τα έχω κάνει και ματ. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε. Δεν ξεχνάμε ποτέ κάτω από το πιάτο της στάμπας που θα χρησιμοποιήσουμε να βάζουμε χαρτί, γιατί αν δεν βάλουμε χαρτί σκουπίζοντάς το θα λερώσουμε όλη την επιφάνεια του γραφείου μας. Εκτός αν έχετε γυαλί, οπότε δεν ξέρω, δεν σας νοιάζει. Η στάμπα θα γίνει με αυτό εδώ το στάμπερ που είχα πάρει και σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά από την Beauty Bing Bang. Αυτό εδώ είναι το scrapper της, αν το θυμάστε. Απλώνουμε το pigment σε όλη την επιφάνεια του στάμπερ. Αφού λοιπόν έχουμε περάσει το pigment σε όλη την επιφάνεια της σιλικόνης, θα επιλέξουμε ένα από τα σχεδιάκια και θα αποτυπώσουμε τη στάμπα μαζί με το pigment. Και θα κάνουμε τη στάμπα επάνω στον νύχι μας. Πιέζουμε και ρολάρουμε. Κόβουμε τα πλαϊνά που περισσεύουνε, πατάμε να κολλήσει. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η τεχνική.
Πάμε να δείξουμε άλλο ένα σχεδιάκι. Εγώ τώρα ενδεικτικά σας δείχνω με το pigment που μου έστειλε η Beauty Big Bang. Εσείς φυσικά αν έχετε άλλα χρώματα, ακόμα και με χόλο θα γίνει φανταστικό. Χρησιμοποιείτε αυτό που έχετε εννοείται, αν δεν σας αρέσει το πράσινο. Έχω ξαναπεράσει το pigment στην επιφάνεια της σιλικόνης μου στο stamper. Θα αποτυπώσουμε αυτό το σχεδιάκι αυτή τη φορά. Έχει πάλι καμπύλες και σβουράκια. Βγαίνει κάπως έτσι. Πάμε να το τοποθετήσουμε πάνω στον ήχη. Διαλέγουμε το σημείο που θέλουμε να φαίνεται στον ήχη και ρολάρουμε. Πιέζουμε και ρολάρουμε. Πατάμε να κολλήσουν αυτά που είναι σηκωμένα. Τα σχεδιάκια μας έχουν αποτυπωθεί πάρα πολύ όμορφα, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά μαζί με το pigment. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Αφού ολοκληρώσω τη δημιουργία των σχεδίων μου με τη στάμπα, όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και όπως βλέπετε οι γραμμές από το σχέδιο που είναι σκαμμένο στη στάμπα μένουν πάνω. Έχει αποτυπωθεί όπως βλέπετε πάνω στη στάμπα το μανό μαζί με το χόλο, επειδή το χόλο έχει κολλήσει στα σημεία που ήταν σκαμμένα στο πιάτο της στάμπας. Αυτό είναι το εντυπωσιακό αυτής της εφαρμογής. Δεν το είχα ξανακάνει όπως σας είπα, έχω εντυπωσιαστεί κι εγώ. Αργότερα ίσως, στα επόμενα nail art μας, ίσως εντάξω και άλλα σχέδια με στάμπες, παίζοντας έτσι με διάφορα pigment ή χαμελέον ή ακόμα και χόλο. Θα ήθελα να το δω και με χόλο. Τέλος πάντων, σε αυτό το σημείο έχει τελειώσει το nail art μας. Θα καλύψουμε με top coat. Αν θέλουμε μπορούμε να στολίσουμε κιόλας με διάφορα στρασάκια, εγώ θα το αφήσω έτσι. Να θυμάστε πάντα ότι τα σημεία που έχουν ελαιρωθεί γύρω-γύρω στα πετσάκια μας, το δέρμα, το σκουπίζουμε αφού έχουμε ολοκληρώσει τη διαδικασία του manicure, αφού έχουμε περάσει και το top coat. Γιατί μπορεί να χαλάσουμε κατά λάθος το σχέδιο. Να θυμάστε πάντα όποτε κάνετε εφαρμογή top coat πάνω σε pigment, ειδικά που έχουν και γυαλιστερή υφή, πριν το βουτήξετε ξανά το πινελάκι σας μέσα στο top, θα πρέπει να το σκουπίσετε γιατί όλο αυτό θα απλωθεί μέσα στο gel και σε όποια επόμενη εφαρμογή κάνετε θα απλώνετε πάνω στο χρώμα σας. Την έχω πατήσει πολλές φορές, γι' αυτό σας το λέω. Πολυμερίζουμε. Σε αυτό το σημείο, αφού έχει πολυμεριστεί, θα πάρουμε ένα πανάκι και το cleanser μας και θα σκουπίσουμε γύρω-γύρω τα πετσάκια μας. Αυτός λοιπόν ήταν ένας πάρα πολύ εύκολος και εντυπωσιακός τρόπος να συνδυάσουμε τη στάμπα μας μαζί με κάποιο pigment. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδικασία, είναι πάρα πολύ εύκολη, γίνεται πραγματικά μέσα σε 1 λεπτό. Μπορείτε να συνδυάσετε λοιπόν τα διάφορα pigment σας και να κάνετε πολύ όμορφες δημιουργίες. Ήταν άλλο ένα βίντεο στο οποίο χρησιμοποίησα προϊόντα της Beauty Big Bang. Την ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έστειλε αυτά τα όμορφα προϊόντα. Αν θέλετε και εσείς να αγοράσετε τα προϊόντα που χρησιμοποιήσαμε στο βίντεο ή οποιοδήποτε άλλο προϊόν από τη σελίδα της, μπείτε στο beautybigbank.com και στο τέλος της παραγγελίας σας θα βάλετε τον κωδικό Nailibration α10, έτσι θα έχετε 10% έκπτωση στις αγορές σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου, ακολουθήστε με και στα social media Facebook και Instagram. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά! Πώς ανοίγει? Είμαι λίγο πόντια. Είμαι. Μ' αρέσει που κάθεσαι και έτσι πάρει μερίσει υπερβολική ρε μωρό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου Celebration 10. Τι δεν σ' άρεσε πάλι? Το ξαναπώ, δεν έχω πρόβλημα, μέχρι το πρωί θα το λέω. Πες μου, τι. Μου ακολουθήστε με και σας το στέλνω. Δεν.
Γαμπόθηκα. Facebook, Instagram. Δεν μπορώ. Κουράστηκα. Ψάω βασικά. Θες να φέρεις λίγο νερό? Βασανιστήρια. Νερό. Κάτσε και μέτρα πόσες εικόνες. Λα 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 λα.